7χρονο που βγήκα στο θέατρο, δεν είχα την ίδια αγωνία, δεν καταλάβαινα. Το κατάλαβα αργότερα, όσο περνούσαν τα χρόνια και έκανα παραστάσεις και έπαιζα θέατρο. Την ίδια αγωνία, ναι. Το κοινό με αποθέωσε. Δεν μπορεί να μην αισθάνομαι. Είναι πολύ συγκινητικό. Νιώθω όμορφα, πολύ. Νιώθω την αγάπη του κόσμου. Και αυτό με συγκινεί. Συγκινούμε πολύ. Πάρα πολύ. Αυτό δεν τελειώνει ποτέ. Βέβαια, δεν είναι υπερβολή να το λέω, δεν τελειώνει ποτέ, γιατί πρέπει να σε θέλει η σκηνή, να σου λέει έλα. Και εγώ να πηγαίνω, να δέχομαι το χειροκρότημα, αλλά να νιώθω όμορφα, πολύ όμορφα. Συγκινούμε πραγματικά. Αισθάνομαι μεγάλη συγκίνηση. Αισθάνομαι συγκίνηση γιατί εδώ σε αυτό το θέατρο έχει κάνει τον ντεμπούτο της η Μαρία Κάλλας. Τη Μαρία Κάλλας τη γνώρισα στην Κομπαρσίτα. Ερχότανε με τον Ωνάση και χορεύανε. Και με εντυπωσίασε. Μου άρεσε πολύ. Την είχα συναντήσει στο Παρίσι, στο Μαξίμ. Ναι, πράγματι τα ανακάλυψε. Ήτανε φίλη του πατέρα μου, ερχόταν στο σπίτι και με έβλεπε εμένα να κυλιέμαι κάτω, να χορεύω, να κάνω τα μαλλιά μου. Και έλεγε, Σωκράτη, το παιδί έχει ταλέντο. Τι ταλέντο, λέει, αυτό είναι μωρό του, έλεγε. Όχι, όχι, έχει ταλέντο. Και πράγματι βγήκα στη σκηνή, σε ένα ρόλο παιδικό βέβαια, και με χειροκροτούσε ο κόσμος και χαιρετούσα, ξαναχαιρετούσα. Ήμουνα 7 χρονών. Ήταν ο παππούς, λέει, που θα πέθαινε. Ναι, ένα γεροντάκι, σαν να το βλέπω μπροστά μου. Και θα πέθαινε και του έλεγα, «Μ' αγαπάς, παππού?» «Κι εγώ σ' αγαπώ». «Γιατί κλαις, παππού? Τι έχεις, πονάς?» «Να μην κλαις, παππού. Εγώ όταν μεγαλώσω θα σου φέρνω κρασί, τσιγάρα. Θα γίνω καραβοκύρης, παππού, και θα με λένε Καπετάν Κωνσταντί». Και έκλεινε η αυλαία και ήταν όλοι οι ηθοποιοί πίσω από μένα και εγώ έτρεχα να χαιρετήσω, σαν να μην ήταν οι ηθοποιοί, και χαιρετούσα εγώ. Η μάνα μου, όταν άκουσε για το θέατρο, φώναζε, γιατί έβγαινε από πάνω όλη η γειτονιά και λέγανε, «Κρίμα τα παιδιά, μην τα δικήσετε, πρέπει να βγουν στο θέατρο».
τα παιδιά μου θεατρίνος, ποτέ, έλεγε η μάνα μου. Αλλά όταν μας είδε και παίζαμε, τότε... Ναι, με βοηθούσε. Με βοηθούσε πολύ. Ήτανε με τον Άντονι Κουίν. Πραγματικά. Υπήρχε μία πρωταγωνίστρια που θα έπαιζα κι εγώ μαζί της, η οποία έλεγε ότι είναι βεντέτα, ότι είναι αυτό. Κι εγώ προς στιγμή, γιατί νόμιζα ότι με πρόσβαλε, είπα να φύγω. Και μου λέει ο Κουίν, ποτέ δεν θα φύγεις. Θα δείξεις ποια είσαι. Θα δείξεις την ασία σου, μου λέει. Και πράγματι, έδειξα τι κάνω. Ήταν πολύ όμορφο, πάρα πολύ όμορφο. Η θυσία μου ήτανε που αφιερώθηκα στο θέατρο. Δεν με ένοιαζε τίποτα πια, μα τίποτα, παρά μόνο να βγω στην παράσταση. Τι θα κάνω, τι θα παίξω, θα χορέψω, θα τραγουδήσω. Με ενδιέφερε μόνο αυτό. Τίποτα άλλο. Θα μπορούσα να έχω κάνει παιδιά, γιατί τα αγαπούσα πολύ. Και εγώ έμεινα στο θέατρο. Δεν κοίταξα τίποτα άλλο, παρά μόνο το θέατρο. Ο πατέρας μου αγαπούσε το θέατρο και μου έλεγε, παιδί μου, αφού θέλεις το θέατρο πρέπει να τα μάθεις όλα. Και πράγματι, χόρευα, τραγουδούσα, έκανα τα πάντα. Κλακέτες, τακ. Έπαιζα ακορντεόν, είχα δάσκαλο που ερχόταν και μου έκανε μαθήματα. Ευτυχώς ήταν ο πατέρας μου που αγαπούσε το θέατρο και με βοήθησε πολύ. Έβλεπα τα ζήλια που παίζανε, τακ, αυτό το πράγμα και μου άρεσε. Και έλεγα, μαμά μου, θέλω να τα μάθω κι εγώ αυτά. Και πήρα τα ζήλια σιγά σιγά και τα έπαιζα. Εντάξει, ήθελα να τα μαθαίνω όλα. Να κάνω τα πάντα. Να χορεύω, να τραγουδώ. Θυμάμαι, βγήκε κάποιος στο τρένο που θα φεύγαμε και ήθελε να με διώξει, γιατί ήμουν ανήρυγη. Και λέει η μάνα μου, Ζωζό, πάρε τα ακορντεόν. Και παίρνω τα ακορντεόν και αρχίζω και παίζω και τραγουδάω. Γκουλέ, λέγανε οι Τούρκοι. Ώρα καλή. Τους άρεσε. Βεβαίως, ήταν πολύ όμορφο. Θυμάμαι στην Κομπαρσίτα που λέει ο Κομφερασιέ και τώρα υποδεχτείτε τη βασίλισσα της νύχτας. Και λέω μέσα μου, εγώ είμαι αυτή. Μου άρεσε. Αστείο είναι. Εγώ γεννήθηκα για το θέατρο.
Από μικρό παιδάκι. Δεν μου το δίδαξε κανείς. Πήγαινα απέναντι στα τιτάνια, ξεσήκωνα αυτές που χορεύανε, που παίζανε και πήγαινα στο σπίτι μου και τα έκανα. Έτσι κάνανε, αυτό κάνανε. Νομίζω γεννήθηκα για το θέατρο. Τα αγαπώ το θέατρο. Τα αγαπώ πάρα πολύ. Θα έλεγα αν είναι έτοιμη για να κάνει αυτή την εμφάνιση στο θέατρο, διότι πρέπει να τα δώσεις όλα. Δεν γίνεται να δώσεις κάτι, ας πούμε, όχι. Πρέπει να τα δώσεις όλα. Να παίζεις, να χορεύεις, να τραγουδάς, να ντύνεσαι ωραία, πολλά, πολλά. Πρέπει να κάνει θυσίες. Το θέατρο τα παίρνει όλα. Τα ρουφάει, τα ζητάει. Εγώ τα έδινα. Τα έδινα όλα με την ψυχή μου. Γεννημένη για το θέατρο. Πού το είδα, πώς έγινε δεν ξέρω. Τα έδωσα όλα και τα δίνω. Ένα δραματικό ρόλο. Ένα ρόλο που όταν με βλέπεις δεν θα πιστεύεις ότι είμαι εγώ. Γιατί έχω συνηθίσει να χορεύω, να τραγουδάω, να παίζω. Έχω παίξει το Φιντανάκι, ο οποίος ήταν δραματικός ο ρόλος μου. Αλλά κάτι καλύτερο, κάτι περισσότερο. Αυτή η παράσταση άφησε εποχή. Θα μείνει στην ιστορία. Σχέδια πάντα κάνω. Έχω πολλές προτάσεις, αλλά πάντα διαλέγω την καλύτερη. Και τώρα θέλετε να θυμηθούμε λίγο τους Σαπάχηδες. Σου τα έχω μαζεμένα και χίλιο υπομένα, αν δεν καθίσεις φρόνημα, άλλοι μόνο σε σένα θα πάνε από μένα, τα νιάτα σου χαμένα. Αν δεν καθίσεις φρόνημα, άλλοι μόνο σε σένα, ας τα κόλπα πια τα πλάνα σου, πριν βάλει μαύρα η μάνα σου. Και πάψε να με στραβοκοιτάς, πριν γίνεις άματας, γιατί στα έχω μαζεμένα και χίλιο υπομένα. Αν δεν καθίσεις φρόνημα, άλλοι μόνο σε σένα, άλλοι μόνο σε σένα, άλλοι μόνο σε σένα.